Γιατί με τον draft που έχει Genji προβλέπεται μεγάλο stomp. Πήρανε κυριολεκτικά τα καλύτερα picks στο meta σε κάποιους από τους καλύτερους παίκτες στο meta. Θα μου πεις το ίδιο έκανε και KT. Ναι, αλλά το Azir του BDD είναι δυνατό. Ο Kaz με το Naafiri έχει δείξει κάποια πράγματα. Το Sion είναι πιο πολύ για να μην χάσει 100.000 CS στο lane και να βγει even. Αλλά νιώθω πως αυτό το Chovy Canyon, τα λίγα Xin Zhao είναι άχαστο αυτό το split. Και τους βολεύει πάρα πολύ. Και τώρα πάμε δεύτερο rotation. Μπανάρουμε supports σε έναν Duro που έχει εμφανιστεί τρομερός στα τελευταία παιχνίδια. Και τι έχουμε τώρα, έχουμε Ρελάκι open, έχουμε Rakan open. Που όσο βγάζουν τα περίεργα picks από τον Peter είναι μια χαρά. Νομίζω ότι αυτό θέλει η Genji, ο Peter να μην παίξει τίποτα περίεργο και είναι καλυμμένη. Hello Spectre, καλημέρα. Επίσης, Σαλάμι, σου λέω αυτή είναι η ζωή μου ρε φίλε. Δεν δουλεύει, δεν είναι τόσο ωραίο όσο ακούγεται. Σίγουρα δεν είναι τόσο ωραίο όσο το Ζάγια Rakan, όπου θα κάνουν insta-lock εδώ. Λοιπόν, πάρτε Nautilus και φύγαμε. Και Poppy. Πολύ καλό για το Poppy, ισχύει. Έχουν Xin Zhao Rakan, οπότε η Poppy μπορεί να βγάλει value. Αλλά νομίζω πως θέλει κάτι πιο πολύ για το engage. Ναι. Δηλαδή τι γίνεται, ενώ η Poppy σαν pick είναι καλό εδώ, έχουν πάρει Naafiri jungle και Sion top. Θα μου πεις ο Sion κάνει engage. Κάνει το πιο εύκολο dodgeable engage. Θα πάρουν Poppy, άρα μπορεί να πέσουμε σε κάποια σημεία όπου η KT πιο πολύ περιμένει η Genji να κάνει το engage και να πέσει πάνω της, παρά τόσο η KT είναι αυτή που προσπαθεί κατευθείαν να ξεκινήσει το fight. Εδώ πάει Γιώκη, το θέμα είναι πως ο Duro στο LCK Cup δεν ήταν τόσο hot. Είχαμε πάρα πολλά να ζητήσουμε από αυτόν και έχει βελτιωθεί απίστευτα τώρα, σε σημεία που κουβαλάει και το botlane μερικές φορές. Ένα 0 KT. Μιλάς με τολμηρά λόγια, φύγαμε game. Φύγαμε game. Κάποιος είπε, φίλε, KT 1-0. Αν βγει σωστός, δεν ξέρω, θα το κάνω gift sub. Okay, αν κερδίσει KT, free gift sub. Αλλά παίζει ο Chovy ρε φίλε, και ο Chovy αυτή τη στιγμή τα stats του είναι πραγματικά στο Θεό. Θέλω να δω πού θα σταματήσει αυτή η παράνοια. Ισχύει ότι μπορεί να πουλήσει ιστορικό, ναι, σας το έδειξα χθες και στο stream. Έπρεπε να το κάνω clip ρε φίλε, να το ανεβάσω στο TikTok, γιατί από ό,τι είδα δεν το ανέβασε κανείς στο TikTok. Εκείνη την ώρα έπρεπε να το έχω ανεβάσει. Όσο KDA έχει, είναι κοντά στο 10. Απλά στα τελευταία 6 παιχνίδια του ο Chovy, όχι, 7 παιχνίδια του, έχει πεθάνει 0 φορές. Πατραπέει η τελευταία φορά που η Genji πήγε MSI το σήκωσε κιόλας, να τα λέμε κι αυτά. Φλάσαρ για να μην φάει flash auto attack, γιατί ήταν dead εκεί. Πάρα πολύ ωραίο play από τον Duro, που μπεϊτάρει το ignite από την αντίπαλη ομάδα. Δεν θα μπορούσα να το έχω παίξει καλύτερα. Παιδιά, μην πουλήσετε το recall σας. Δεν μπορείτε να το πάρετε πίσω και είστε super cooked μετά. Οκ, δεν μπορείς να το πάρεις πίσω και παίζεις όλο το game χωρίς recall. Ωραία, οπότε μετράμε τα death του Chovy. Enthusiastic. Yeah. Energized. Καλά, δεν θα γίνει και τίποτα τρελό. Δεν νομίζω να γίνει και τίποτα τρελό σε αυτό το game. Pong. Θα ήταν ωραίο knock-up. Ο BDD θα έπρεπε να κάνει flash αν ήταν καλύτερο το range. Δεν είχε spell στο Chovy. Δεν είχαν κάτι από αυτό. Από το BDD το περπατάει. Απλά με λίγο damage πάνω στην πλάτη. Και εδώ είναι όπου ο King, ξαναλέω, δεν είναι ότι στον πάρει στο lane απαραίτητα. Είναι ότι θέλεις να βγεις μπροστά στα CS, να βγάλεις τα ενοχλητικά σου αντικείμενα, κάνα Black Cleaver πρώτο και να συνεχίσεις να πουσάρεις sides συνέχεια. Ο Sion, η δουλειά του πρέπει να είναι να κρατήσει το wave.
Το έφτιαξαν αυτό με το recall. Όντως. Χάσαμε. Ήθελα ρε φίλε να πάω σε κόσμο και να τους πουλάω τα recall. Πάμε ρούλα. Κρατάμε τον Sion. Ο Sion είναι δύσκολο dive. Από τα πιο δύσκολα dive. Ωραίο αυτό. Όμως ο King έχει πάρει το movement. Θα τζουκάρει. Το θέμα είναι πως το wave δεν είναι και το καλύτερο για αυτόν. Από ό,τι βλέπετε το wave πουσάρει πάνω στην KT. Οπότε ο Jace εδώ ή πρέπει με κάποιο τρόπο από μακριά να το πουσάρει ή πρέπει να κατέβουν κάτω να τον βοηθήσουν. Γιατί ο Sion είναι άνετος. Περιμένει στο tower, ξέρει ότι το wave θα έρθει πάνω του και θα το αρπάξει. Knockback hits, the stun does not. Chovy is all-time on a 14-game winning streak on Talia. So I'm not sure if that's 14 games winning streak. lost on Talia, or if he's just on a 14-game winning streak on Talia. We'll try to get confirmation, clarification on that. My guess is I would assume he's lost on Talia. Και το θέμα είναι πως ο BDD είναι και σε μια φάση όπου τα picks του είναι το Ταλίγια και το Azir. Οπότε στο Game 2 θα είναι ακόμα πιο δύσκολο, θα παίξει κανένα κόρκι. Είναι dive αυτό! Πού είναι ο Zinzao μου, πού είναι ο jungler μου? Help! Ωραία, δεν πρέπει να φάει stun. Αν δεν φάει stun, θα πάρουν τη kill πίσω εδώ οι Genji. Ή και όχι. Ο King που φλάσαρε! Nice KT! Ο King φλάσαρε προς την άλλη πλευρά. Και αυτό είναι το πρόβλημα, ότι στην άλλη πλευρά δεν είναι οι φίλοι σου, είναι μόνο οι εχθροί. Αυτό μπορεί να είναι kill angle γιατί δεν έχει μάνα τσόπι. Και τώρα ο Kaz φεύγει με first blood σε μια αναφύρη που θέλει το kill. Θα χάσουν τα Voids. Ναι, οι Genji πηγαίνουν αρκετές φορές για Voids, το έχουμε δει σχεδόν σε κάθε παιχνίδι. Να το κάνουν αυτό. Ειδικά όταν κάνεις το swap και το player σου έχει πεθάνει και μετά ξαναγυρνάει στο bot, είναι λίγο δύσκολο. Και βλέπουμε ότι και η KT, γενικά και οι δύο ομάδες, δεν θέλουν να ματσάρουν το swap. Ο Sion σου λέει, boys, εγώ απλά έβγαλα Warden's Mail. Οπότε τανκάρω και τώρα, armor έχω. Ο Jace λέει, εγώ θα ξαναφάω dive. Ουφ, πρέπει να φύγει. Πρέπει να φύγει γιατί ο σκύλος θα έρθει μετά το δράκο. Hello, Empyrean. Oi. Chovy. Πρόκαρε το phase rush και έτρεξε στο tower του επειδή είδε την Boba και τον σκύλο να έρχονται. Μπορεί να φάνηκε περίεργο ότι τρέχει πάνω στον Azir, αλλά όντως υπήρχε πάρα πολύ κόσμος από την άλλη. Και εδώ είναι ο Pokanion. Δεν κάνει invade. Wait, οι KT έχουν πάρει έλεγχο του παιχνιδιού. Στο top lane ο Sion είναι ok. Εδώ ο Duro πάει στο jungle που λέγαμε ότι δέχονται όλο το damage, τον σπρώχνουν πίσω. Παίρνουν πάνω στον Peter, αυτός έχει flash, αλλά θα φλασάρουν πάνω του. Ούτε καν θα ντασάρουν πάνω του. Και τώρα ο Deogdam εδώ. Δεν ζει! Οκ. Και εκεί που λέμε ότι έχουν έλεγχο, παίζουν το χειρότερο fight της ζωής τους και χάνουν! Πώς? Ρε φίλε, δεν φταίω καν εγώ, ακούστε με λίγο. Ο Chovy είναι κάτω από το tower με 20% HP. Ο Rakan είναι level 4 και δεν μπορούν να τους σκοτώσουνε. Δηλαδή, η μόνη διαφορά που υπάρχει είναι ότι ο Cannon έχει level. Εδώ αν ο Kaz πάρει το camp και δεν πάει για τον Duro, παίρνει level 6. Για κάποιο λόγο ο Kaz πηγαίνει για τον Duro, αφήνει το red buff. Παίζουν 3v4, αλλά ο BDD είναι τελείως εκτός position και ο Peter δεν πιάνει stun, δεν κόβει κανένα dash με τον W. Και εδώ μετά απλά τους φλασάρουνε και τους φαρμάρουνε. Ο Jin, αυτό μπορούσε να κάτσει πίσω να κάνει ulti, η Poppy μπορούσε να καρφώσει κάποιον στον τοίχο και η Naafiri θα μπορούσε να έχει πάρει level. Νομίζω ότι θα μπορούσαν να το έχουν παίξει καλύτερα.
Chovy even going in as well and then not dying. So yeah, Chovy's last loss was March 2nd, 2023. That is On Talia. that is 2 T1 World Championships ago. That's how long we're talking. Πότε έχασε ο Τσόβι τελευταία φορά με τα Λίγια? Έχασε πριν It's 2 χρόνια. titles and 1 Hanwha title. What? Yeah. Σαν fake stat That's 3 ακούγεται. titles ago, Valdez. Just 3 titles ago he lost on By the Talia. way, δεν είμαι Γκαντέμις. Δεν φταίω εγώ. Okay. Δεν είμαι Γκαντέμις. Yes. Θα βγω στα κανάλια να επαναστατήσω. What does it mean? I think Jovi's just really good at the game. I think that's all it means. But yeah, I like what you were saying about that team fight where it's like the idea at its core from KT was good. They want to push their lead. They got lead in the bottom side. Let's push into their Και τώρα καλή τύχη, ρε. Τώρα είναι πραγματικά καλή τύχη γιατί ο Ζινζάο από εκεί που είχε μικρό θεματάκι πήρε μια χαρά kills. Ο Jace γυρνάει στο παιχνίδι, πίσω στα CS αλλά μπροστά στο gold με το 1 kill, 1 assist. Η Ζάγια είναι αυτή που απλά φαρμάρει, αλλά όταν είσαι Ζάγια vs Jin, δεν σε ενοχλεί να βγεις 150 gold πίσω στο early game. Yeah, they do. Γιατί με το πώς λειτουργεί το άλλο comp, όλοι θα τρέχουν πάνω στο Sion, να φύρει, Poppy. Θα μπορείς πανεύκολα να παίξεις στα fights. Εκτός αν ο Azir κάνει κανένα μεγάλο play και σε φορσάρει από πάρα πολύ νωρίς να χρησιμοποιήσεις cooldowns. Και τώρα It's like, well, βλέπουμε. not just that. He then just walked around a little div because he knew that they might look to dive him. Just took his pots and got back to lane, and then joined the bot side play with almost no health. Για τον King λένε. Like they had already Don't won the rotate. play, but he just ensured. Εδώ τα Voids βγαίνουνε, δεύτερο set το Voids 3 έχει ήδη Genji. Κοίτα, ο casting παρόλα αυτά είναι 1,5 level μπροστά, Τώρα λέμε για gold, αλλά βλέπω ότι ο Sion είναι level 9 και ο Jace ακόμα δεν είναι level 8. Οπότε ο Sion είναι λίγο κτίνος, 350 free HP, καλύτερα points στα level, μπαίνουν μέσα για το fight. Να το Sion. Πόσα ξέρει ο Ντούρο. Πόσα ξέρει ο Ντούρο. Η Ζάκια παίζει frontline, ο Κάζ είναι πάρα πολύ low, αλλά χιλάρι, μπει μέσα ο King τον σκοτώνει. Το κτίνος, όσο τάνκι και να είναι, όσο και μπροστά στο XP να είναι, πάλι θα πέσει. Και μιλάμε για 5 voids, αλλά πολλούς νεκρούς. KT, το ξεκινήσατε πολύ καλά ρε φίλα, αλλά not enough. Πολύ ωραίος ο Ντούρο εδώ. Κάνει το engage, μπλοκάρει τον Sion, κάνει τα πάντα. Τον χάρηκα. Και έχει και 100% kill participation αυτός και ο Ζινζάο. Πάμε να δούμε το replay. Εδώ μαζεύεται, κάνει το ένα dash ok, αλλά εδώ πιάνει το charm και μετά βλέπετε τρέχει πάνω στον Sion επίτηδες. Ακόμα και να πεθάνει. Κλιντέγκ δεν μπορεί να κάνει damage, BDD παρότι έχει τείχο πρέπει να φύγει μακριά, δεν μπορεί να παίξει το fight. Εγώ πιστεύω ότι ο Ντούρ έχει κάνει τρελό step up από πολλά split. Φαίνεται insane ο Ντούρ αυτή τη στιγμή. Έχει να παίξει κακό game από το προηγούμενο split. Δεν ξέρω αν έχει παίξει κακό game σε αυτό το split. Μόλις φλάσαραν πάνω στον Canyon και ο Canyon απλά λέει μπαίνω. Μπαίνει μόνος του. Και βλέπουμε εδώ τη διαφορά εμπειρίας. Deogdam θα προσπαθήσει να φύγει, αλλά η ερώτηση είναι πού μπορεί να πάει. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Και τον φέρνω γι' αυτόν, χάνει το flash, πεθαίνει. Εδώ μια Poppy φλάσαρε ευθεία. 0 follow-up. Αλλά γενικά ο Ντούρο από εκεί που ήταν τρομερό liability στο LCK Cup, τουλάχιστον στην αρχή όπου έκανε μερικά πολύ περίεργα plays, μερικά πολύ περίεργα engage, το έχει βρει. Κοίτα, το να παίζεις με έναν ruler στο lane βοηθάει full, αλλά έχω ακούσει ότι κάνει και τα calls. Δηλαδή, όταν παίζουν τα βίντεο με τα calls, μιλάει ο Ντούρο. Chovy. Chovy, δεν έχει κανείς από τους δύο midlaners μάνα. Και οι δύο δεν έχουν μάνα. Φάτο να κίνει.
Κιν, φάτονα! Ωραία παιδιά, αυτό είναι ένα tip για όσους παίζετε Sion vs Jace. Σε ομάδες. Κάντε swap. Οκ. Βάλτε τον Jace να παίξει στο 1v2, βάλτε τον Sion να παίξει στο 2v1. Ο Sion είναι πολύ πιο άνετος, δηλαδή βάλτε τον Jace GG. Κανείς δηλαδή από εμάς. Troll, πιστεύω σε σένα ρε φίλε, μπορεί να βρεις την ομάδα σου. Είσαι ακόμα μικρός. Που σε Geng. Genji φέτος συνεχίζουν το σερί από πέρσι, αλλά έχουν ωραίο παιχνίδι τουλάχιστον το Σάββατο. Okay, το Σάββατο παίζουν με DK που θα είναι πολύ ωραίο game. Και Γιάννα, αυτό που λες είναι σεβαστό, το δέχομαι. Το δέχομαι. Ο Chovy επίσης αυτό το game πήγε με penetration πότες. Μήπως καταλαβαίνουμε ότι το penetration έτσι λίγο νταματζάκι είναι καλό για τα picks μας. Δεν τον έκανε root. Ruler, είσαι λίγο νουμπάς φίλε. Ο Ruler το 23 με Ζάγια σε 20 παιχνίδια έχει 95% win ratio. Είναι ρε φίλε το AD carry αυτή τη στιγμή. Οι υπόλοιποι είναι πολύ πιο καινούργοι από τον Ruler. Kuma, UC, Viper, Elk είναι πολύ πιο καινούργοι. Δεν έχει το root ο Ruler. Το έκανε πιο πριν, αν το είχε μπορεί να σκότωναν. Να το. Ρούλα. Ο Barrier δεν νομίζω ότι τον σώζει εκεί. Ο Kin θα πάρει το tower, μπορεί να ήταν 2 level πίσω, 1,5 level πίσω. Ακόμα είναι, ο Kin είναι 1 level πίσω. Αλλά είναι 1400 χρυσά μπροστά. Το ακούω. Πάνε για die. Ξέρουν ότι δεν έχει ulti. Και ξέρουν ότι δεν έχει ulti, οπότε απλά πάνε κάτω. Συγγνώμη, πάνε πάνω. Και τον νταϊβάρουν ξερά. Flash, knock-up, kill, tier 2 tower, ακόμα παραπάνω gold. Ο Chovy έκανε teleport στο mid lane, οπότε θα ήθελε να μπορεί να κάνει teleport εδώ. Ωραία, το fight ήταν λίγο split, το King θα πεθάνει. Δεν γίνεται να μην πεθάνει. Παιδιά, χάνουν tower στο mid lane. Άλλη μια φορά όπου οι Genji κάνουν bullying στην αντίπαλη ομάδα. Χάσανε τον Azir, το tower στο top, κάνανε 4-man play στο top για να σκοτώσουν τον King. Ο King ξεφεύγει απλά με ένα flash και χάνουν tower στο mid. Δεν πήραν τίποτα. Ένα ακόμα short game έρχεται. AD carry μόνο μου φαίνεται πολύ weak στο meta. Τα AD carry είναι μια χαρά στο meta. Okay, το γεγονός ότι τα AD carries επιλέγουν να πάνε Yuntal είναι επειδή είναι το καλύτερο 2 item spike. Και για να έχεις το καλύτερο 2 item spike πρέπει να τρεϊντάρεις λίγη δύναμη από το πρώτο σου item. Οπότε δεν είναι ότι είναι αδύναμα στο meta, είναι ότι οι επιλογές που κάνουν είναι για να είναι πιο δυνατοί αργότερα. Αλλά πιστεύω ότι το AD είναι σε μια πολύ καλή φάση αυτή τη στιγμή. Γενικά δεν υπάρχει ρόλος που είναι τελείως unbalanced στο meta. Και αυτό έχει τη δικιά του σωματικότητα. Ο Παρεντούρο. Ο Παρεντούρο. Ο Μπέτ. Τι έπαιξε. Τον έκανε predict πάνω στον dash, τον έφερε πίσω. Ωραίο kill. Πού πάει! Thanks for the wave, boys. Ακραίο πως η T1 έχει να πάρει 3 χρόνια LCK. Παίρνει το παγκόσμιο, οπότε είναι ok. Επίσης τα Assassins μπορεί να είναι δυνατά, αλλά δεν είναι ότι ένας ρόλος π.χ. το mid lane είναι dead επειδή δεν παίζουν τα Assassins. Κατάλαβες. Αλλά το bot lane αυτή τη στιγμή με το fearless draft έχει περίπου 10 picks που μπορείς να πεις ότι παίζονται. Ότι είναι σε ok σημείο. Ενώ πιστεύω για παράδειγμα στο competitive το jungle,
αν θέλουμε να πούμε για picks τα οποία είναι fully viable, ζορίζει πολύ πιο εύκολα γιατί πρέπει να πας για επιλογές όπου είναι πολύ πιο B-tier μετά. Έστω ότι όλοι οι AP junglers είναι εκτός, αν θέλεις AP jungler, ούψ. Ένα-δύο picks που ανέβηκαν με το νέο patch. Εγώ σας λέω ότι ο Sen είναι secretly broken και η Annie. Παιδιά, σας είπα ότι οι Annie mains κάνανε gaslight τη Riot να μπαφάρει την Annie. Η Annie είναι το πιο broken pick αυτή τη στιγμή στο solo queue, ειδικά για low elo. Πήρε 4% win ratio, 4,5. Annie mid. Με full burst build, full burst. Duro. Ο Duro λέει, θα φύγω. Ξεκινάει εδώ η ρούλα. Θα πάρουν το flash, στακαρισμένο Dembo και έχει και LDR αν θέλει. They're 10,000 gold ahead in 19 minutes. He traded flash for flash. That's worth. How did this game fall apart so quickly? Τι γίνεται, αεροδρόμιο, αυτό πήγα να πω. Αεροδρόμιο. It was 7.5 minutes. That's when the fight happened. Το πήρε το tower. Και απλά φεύγει. At 12 minutes it was like only a 3,000 gold lead. Και αυτό που λέγαμε στην αρχή, παίρνεις Sion για να κρατάς τα waves. Ωραίος ο Canyon. Ο Canyon ξέρει πολλά κιλά Zinzao. Έθανε. Οκ, it happens. Μερικές φορές. Μερικές φορές happens, δεν είναι ότι με κατέμεις. Απλά ξέρει πολλά κιλά Zinzao. Και φεύγουνε. Γιατί σετάρουνε ήδη για το mid lane. Σετάρουνε ήδη για το mid lane. Δείτε εδώ, έχουν πάρει όλα τα tier 2 στο map. Έχουν πουσάρει όλα τα waves στο map. Μπορούν να κάνουν reset. Και μετά να πάνε bot. Να παίξουν για τον Atakan. Να παίξουν για τον επόμενο δράκο που βγαίνει soonies. Ο Τσόβι έχει πάλι 0 deaths. Ο Τσόβι είναι στο 3-0-5. Ωραία, δράκο έχουμε σε 2,5. Μπορείς να σετάρεις να παίξεις για Atakan και αν έρθουν να παλέψουν, παίρνεις Atakan, παίρνεις και το δράκο μετά. Αλλά δεν μπορείς να αφήσεις το top σου τόση ώρα open. Βέβαια, ο King μια χαρά teleport έχει και δείτε εδώ κάνουν ghosty ο ένας τον άλλον, σαν το ένας τον άλλον. Αυτό σημαίνει ότι αν εμφανιστεί κάποιος, θέλουν να πάνε να τον σκοτώσουν, ναι. Όχι, απλά εμφανίζονται δύο άτομα μαζί στο side για να πάρουν το wave. What? Παιδιά, βλέπουμε κάποιο καινούριο play. Που είναι, μάλλον λένε ότι απλά εγκαταλείπουμε ό,τι υπάρχει. Ω, Τσόβι, μην πεθάνεις. Πέθανε ο Τσόβι. Πέθανε ο Τσόβι. Όχι! Οι άλλοι για να χάσουν το game πήγαν να σκοτώσουν το Τσόβι. Ρε! Χάνετε inhibitor, Atakan, mid lane, bot lane, βάση. Για να σκοτώσουν τον Τζόβι. Παιδιά, δεν φταίω εγώ που πέθανα, okay. Δεν είμαι καντέμις, δεν είμαι καντέμις, σας παρακαλώ. Πατήστε 1 αν πιστεύετε ότι είμαι καντέμις, 2 αν δεν είμαι. Okay, 1 αν είμαι, 2 αν δεν είμαι. Πού είναι τα διάρκεια, ρε? Πού είναι τα διάρκεια? Πού είναι τα διάρκεια? Δεν λέω τίποτα, ρε. Δεν λέω τίποτα. Δεν μιλάω. 2-1 στον 1. Κρατάω ότι έγραψες 2. Τρολάρω, λέει. Τρία για γαλαξιακός γκαντέμις. Παιδιά, δεν ισχύει. Δεν έχω γκαντεμιάσει ποτέ κανένα στη ζωή μου. Ωραία, ντούρος. Και εδώ πέρα ο casting δεν έχει flash, αλλά είναι πάρα πολύ tanky, εντάξει. Κάνιον, κάνιον, ρούλερ, μπες μπροστά, ρε. Δεν τον ενδιαφέρει καν. Εντάξει, το fight είναι free, η αντίπαλη είναι πάρα πολύ low, ο Geng έχει παίξει τα shots του.
Ο Δράκος μπορούν να πάνε και να τον μαζέψουν κατευθείαν. Δείτε το wave στο mid, δείτε το wave στο top. Κάποιος πρέπει να απαντήσει, αλλιώς καίγονται minions. Στον ήλιο σε περίμενα και μπήκα game. Αφού 11 η ώρα έχει LCK. Παιδιά, ξύπνησα, αλλά δεν άνοιξα κατευθείαν. Τσίλαρα λίγο. Χθες γύρισα σπίτι και ήμουνα χάλια, δεν ξέρω τι έχω. Αλλά τώρα που κερδίζει η Genji νιώθω λίγο καλύτερα. Εντάξει, τώρα ό,τι και να βλέπουμε έχει σημασία να σχολιάσουμε τα fights, είναι free. Η έννοια είναι πως είναι free. If it was like Ari. Yeah, Jin Ari, then I'd be worried. Yeah. But now I'm really not. Βέβαια είναι αυτός ο Deogdam, δεν ξέρω αν είναι καν μέτριος. Ο Deogdam δεν είναι για να παίζει στο LCK. Το έχουμε πει. Οκ. Δεν ξέρουμε τι σκεφτόταν η KT με την επιλογή του Deogdam, ενώ είχε ένα turbo ταλαντούχο AD carry στο Academy, όπου ήταν έτοιμο να ανέβει. Και δεν δέχομαι τη δικαιολογία ότι δεν θέλαν πολλούς rookies, γιατί ήδη έχουν 2 rookies στο roster. Ένας rookie ο οποίος ήταν 1000 φορές καλύτερος mechanically δεν θα επηρεάζει το roster. Και ναι, αντί για να επιλέξουν η KT, ακούστε με λίγο, αντί για να επιλέξουν να έχουν ένα roster όπου δουλεύει, έχει synergy και μπορεί να κάνει πράγματα, επιλέγουν να γίνουν πεπέγγες. Δεν ξέρω πώς να το πω. Γιατί δείτε τι γίνεται ρε, έχεις BDD και Kaz και ξαναλέω έχεις 3 18χρονους παίκτες στο Academy που έχουν καταστρέψει τους πάντες στο Academy και έχουν κερδίσει και games στο LCK. Και αντί για να τους φέρεις πάνω, επιλέγεις να τους δώσεις σε άλλη ομάδα και να πάρεις τον 30χρονο retirement home. Easy steal! Οι Genji τι κάνουνε. Οι Genji τι κάνουνε. Άκουσα ανήλικα και είδα. Αδερφέ μου πάμε 18. Hello, what's your back? Τώρα έχω έκανα reverse κατάρα. Περίμενε. Είμαι τόσο γκαντέμις που είπα άσχημα λόγια για κάποιον και πήρε Baron. What? What? Bro, δεν γίνεται αυτό! Reverse γκαντεμιά. Εντάξει, εδώ πέρα δεν ήταν ο φίλος μου Κανιόν μέσα στο pit. Δεν μετράει, ήταν μέσα στο pit. Εγώ θα πω πως δεν ήταν. Το ult του Geng κάνει πάρα πολύ damage, γιατί είναι όσο πιο low είσαι, τόσο παραπάνω damage κάνει και γενικά... Καλά δεν έχει καν αντικείμενα τώρα, αλλά δεν έκανε τόσο damage. Έκανε smite το jungler και έφυγε η ult δεύτερη. Οπότε η ult πήρε το kill πάνω στο smite. Άτακαν το πήρε solo Xin Zhao, τα μάζεψε όλα, ήταν τριαντάφυλλος. Κοίτα, από τη μία καλό ρε φίλε, θέλουμε να δούμε και άλλα 20 λεπτά games. Χθες πήγα HLL και είδα ένα 18 λεπτό παιχνίδι, το καταλαβαίνετε. Το game τελείωσε στο 18. Το καταλαβαίνετε. Όταν πει το new patch, επόμενη εβδομάδα, κανονικά. 16 χωρίς τα προκαταρκτικά, το είπε. Πώς λύγει ένα game στο 18 ρε φίλε σε αυτό το meta, δεν γίνεται. Σας λέω, χθες ήταν πολλά πράγματα τα οποία δεν γίνονται κανονικά. Τρελάθηκε ο owner χθες το last game και του Rooken. Ρε, είδαμε κάτι jungle diff χθες, απίστευτα. Λοιπόν, να πω κάτι. Πιστεύω, ρε φίλε, όσο το σκέφτομαι, ότι ήταν ληστεία ότι δεν πήρε το MVP ο Σεν του. Το rel του είναι πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Οπ! Έλα εδώ, όχι! Θα χάσουμε. Τσάτ, θα χάσουμε. Ερχόμαι. Πολύ καλό ulti. Είχε potential.
Ήτανε Wonder Kid. Κοίτα, βαράνε τον Sion, που από τη μία είναι καλό, γιατί okay, έχεις LDR Black Cleaver, τον έχεις ρίξει αρκετά στο armor. Παιδιά, ο Τσόβι παίζει άθλια. Ο Τσόβι παίζει άθλια σε αυτό το game. Ρε γαμώ το Sion ψόφα. Γίνεται να μην πεθαίνει ο Sion ενώ τον βαράει όλοι... Ξέρεις κάτι, ας μην πεθάνει ο Sion, θα πεθάνουν οι υπόλοιποι. Τους σμέρφαραν. Τους σμέρφαραν. Τους σμέρφαραν. Αν είναι δυνατόν. Το έζησε, τους σκότωσε. Θα πεθάνει και ο casting. Α, τον πουλόπουλο. Wow. Ο Jace μπορούσε να το παίξει καλύτερα. Σύμφωνα με το αποτέλεσμα αυτού του fight, δεν ξέρω. Δεν νομίζω. Αλλά σε αυτό το game, ο Duro μαζί με τον Canyon έχουν κάνει παιχνιδάρα. Παιχνιδάρα. Σας τα κάνω λίγο ακόμα τα KDAs. Το game μπορεί να φανεί και επικίνδυνο, αλλά στο τέλος θα τελειώσει με συνοπτικές διαδικασίες. Σκοτώστε και τον Deogdam. Σκοτώστε τον! Δεν πειράζει, μπήκε στη βάση. GG. Ήταν τρομακτικό για λίγο, αλλά οκ, τελείωσε όπως έπρεπε. Τι έχουν πάρει? Έχουν πάρει Rumble Lilia Yone, που είναι ψηλό insane. Από την άλλη, παίρνουν Rise πάνω στο Rumble. Που νομίζω ότι είχα προτείνει σε ένα προηγούμενο game, δεν θυμάμαι, ήταν Ελλάδα ή ήταν πάλι Κορέα. Και έχουν πάρει Victor Mid. Οπότε οι Genji παίζουν ένα Genji comp, αλλά με Rise top lane που είναι ενδιαφέρον. Παίρνουν As στο AD και αφήνουν τον Deogdam να επιλέξει το matchup του, αλλά ο Duro θα έχει counter pick. Τι θα δούμε support για την Genji? Θα δούμε As Brom. Θα δούμε As Seraphine και μόνο στο σκάνερ μπροστά. Άσπρο. Νομίζω είναι λίγο αναγκαστικό τώρα. Κάτι μπορείς να κάνεις και με άλλες επειδή υπάρχουν πολλά μιλή. Αλλά το Brom μου αρέσει εδώ, δεν μας αρέσει. Όχι, δεν είναι Nautilus. Δεν το δέχομαι ότι είναι Nautilus. Is this one of those things where we caught on to how broken Lulu was like 3 patches ago and we're like, good enough. Πάρ' το, είναι καλό. Είναι καλό. Ρε φίλε, Brom, γιατί έχουν και Ezreal, έχουν Yone που μπορείς να παίξεις και με τα δύο. Ωραίο peel, ωραία defensive stats. Το λοκάρι, αυτά είναι τα drafts. Θέλετε prediction? Θέλει prediction κανείς? Ο Alistar είναι banned. Πολύ AP. Δεν πειράζει, φίλε, η ρούλα είναι το AD carry σου. Ποιος κερδάει, chat? Ποιος κερδάει Game 2? Κερδάει η KT ή η Geng? Για μιλήστε μου λίγο, δώστε μου εδώ πέρα λίγο information. Ωραία, εγώ βάζω και μπορεί να υπάρχουν λάτρεις της απόδοσης για να την ανεβάσουν λίγο. Πάμε να ανεβάζουμε λίγο. Λοιπόν, σημερινός χορηγός του stream είναι τα νερά Βίκος. Είναι τα πιο γάργαρα νερά. Είναι φυσικά, μεταλλικά και νερά. Και τα συστατικά τους είναι... Έχουν κατιόντα και ανιόντα. Με 7,5 pH. Και στερεό υπόλοιμα 260 βαθμούς Κελσίου, 300 μιλιγκράμμ το λίτρο. Αυτό είναι υγιεινό, να ξέρετε. Είναι υγεία. Δοκιμάστε το. It's all about the roller coaster. Maybe they win game 2 from the blue side. Could happen. They almost came back in game 1. KT Rolster on blue, Genji on red. Let's hop on the red for game 2. Λοιπόν, chat, παίζω άλλη την αρχή του game όπως πάντα. Για να μην παίξουν μέσα στο game και μην χάσουμε το τρομερό action. Οπότε, stay with me, stay with me. Και τώρα που φύγανε οι άπιστοι, εμείς που έχουμε adblock εδώ πέρα και έχουμε sub, θα σας πω ένα full μεγάλο μυστικό, είστε έτοιμοι?
It Δεν was είστε a έτοιμοι. narrative match of the week, not a gameplay match of the week. Γιατί δεν μου λέει κανείς ότι είναι It έτοιμος. could have turned into a gameplay match of the week Yeah, in game based on one, the narrative. Εμένα δεν μου δείχνει ποτέ ad. did almost Επειδή είσαι come πιστός, back. ρε. They Στους went πιστούς from δεν βγάζει ads. 11k gold deficit to 8. Το έχω ρυθμίσει έτσι. They did. They got a Baron, you know. Όσο πιο πιστός, τόσο λιγότερα ads. I feel like there were angles for KT in that one. They just fell too far behind between minute 12 Λοιπόν, and φύγαμε. minute 19. That's where the gold lead went from like 4k to 10k. Ρε φίλε, το Rise Top Really πόσο just άσχημα μπορεί να popped off πάει. the cliff. That one Ah. was the biggest issue in timing. BDD giving him the emote. The deft mode. I would imagine that's because he killed him in the last game. Not just because he took a little Αφήρει bit με of damage Eclipse from Lethality Victor. Full. It is grasp Victor. by Στο the way. solo του Eclipse. So Yeah, I really think one of the big issues. Το Lethality Full είναι καλό, αλλά εφόσον μπορείς να αποφύγεις πολύ από το damage της, So I'm actually really happy Chovy did this. αν να στοχίσεις μία φορά με full lethality σημαίνει ότι δεν σκοτώνεις και μετά είσαι λίγο χάλια. And overgrowth and Μια φορά όμως μπήκα από κινητό να στηρίξω όταν ήμουν στο κτέλ με πέτασε στα ads. Μπράβο. fellas, I'm not Άρα το feeling κινητό σου είναι it. καλύτερο So από το PC about σου. the Dutch education system. yeah, very curious about this. Well, it's not that deep. The main difference is just that if you get an 8 out of 10, Yeah. that's crazy good. Like a 9 is I mean, that's is how it kind is in some college classes, though, right? well, Where it's like everywhere. It's like literally every single thing. Like if you get like a 9, I feel like that inherently isn't a bad thing, though. no, it's just you know? different grading scale. Yeah. Για το πιο σημαντικό είναι ότι θέλω να δω ένα καλό παιχνίδι. Θέλω να δω ένα καλό παιχνίδι. Θέλω να δω και τους KT να κερδίζουν. Έχω πει πολλές φορές ότι με λάτρες στον Game 3. Να πηγαίνουν τα series στο maximum που μπορούν να δώσουν. Όσοι πήγαν Rise στο, πάρα πολλές ομάδες δημιουργούν τα δικά τους counterpicks για τον Rumble. Πήγε στην Ευρώπη, είχαμε το Varus, όπου στέλναμε Varus στο lane και στον πάρε το Rumble. Ο King από παλιά παίζει Rise και νομίζω το έχει ξαναβγάλει αυτό στο παρελθόν. Οπότε δεν είναι κάτι απαραίτητα καινούριο για τον ίδιο, αλλά όλοι προσπαθούν να βρουν counterpicks στα καλύτερα picks του Meta. And a lot of those were into the Lilia. And I think Skarner has gotten nerfed so much. And outside of a specific counter pick, I think we should stop prioritizing him this much. Unless you ban Lilia, which... He's, yeah, see the problem with that Ισχύει for πως me ο is Skarner yes, έχει he's πέσει a lot λίγο. weaker, and he is Πού πας? quite weak, but he's still in Ποια a είναι η game στρατηγική για την Gen Z? champion that's tanky for Να the παίξει καλύτερα fights. and those will always have a place, you know. They will. And Έχουν if πάρα it's πολύ τιμή almost teamfight και οι δύο ομάδες. Καμία ομάδα δεν έχει ιδιαίτερο split push. Οπότε η στρατηγική είναι καθαρά να μπορέσουν να παίξουν fight. Από τη μία βασίζεται στη Rel, γιατί η Rel είναι το engage. press your R button in the Από την άλλη στον Skarner και στο Arrow. at them. And Το play επίσης είναι κάνεις ulti Rise και πετάς μέσα το Skarner να τους κάνει χιόνικ. why do you give me that look? It's true. Why are you slandering the general? I just it was the first person that Να came το to swap. mind. Και εδώ πέρα μένει ο Ντούρος, γιατί μένει και ο Peter. Οπότε δεν τον ενδιαφέρει να μείνει. There's a lot of bro fans that are already Hello, the please. bro tags in chat Θα το right δούμε, now. θα είναι ακραίο, θα ήταν πολύ ωραίο. Yeah, make sure Να τον πετάξει μέσα κάποιο αυτός να τους μαζέψει όλους. Ή το καλύτερο είναι να κάνει ulti ο Skarner και να κάνει ulti ο Rise. Που σημαίνει ότι Trying to mess us. ο Skarner θα πάρει την αντίπαλη ομάδα και θα τους πάει βόλτα. Θα ήταν insane. Αυτό θα ήταν πραγματικά insane. Αυτό θέλω να δω. Προλαβαίνει ρε, αφού ο Rise μπορεί να την ξεκινήσει την ulti από πιο πριν. Need to realize is that just like in the Netherlands, again, you can get by with 5.5. A lot of Ανοίγει την ulti, τους γραπώνει ο άλλος και τους φέρνει μέσα. like if you have an average Genji, αν το κάνετε αυτό, αγοράζω merch. already enough, you get like a special certificate. 8.5. Ωραίος ο BDD μπορεί να μην μπορεί να αναπνεύσει, αλλά είναι κοντά στα CS. There's no curve. Yeah, so Σεβαστός. Σεβαστός. well, sometimes, but a lot the Dutch education like is very or I don't know, it's been a long time, but back in my day, Back in your day. can't believe I get to You're say an old that. guy now. That's great. You've passed 30, so I know. It was very Φαντάσου να είσαι 30 χρονών. very essay heavy, so I like could there is no never. perfect I answer. see. So That sounds good and healthy. I got a lot of Βλέπετε ρε φίλε, οι casters εδώ πέρα στο LCK είναι παππούδια, είναι 30 κάτι χρονών όλοι τους. hey, there you go.
Στο HLL έχουμε λίγο πιο πιτσιρίκια. Yeah, there was one of my just to put it in perspective, high schools are a little bit more chill. In uni, there was a course with a 35% passing rate that was Δεν κατάλαβα ποτέ τι προσφέρει το swap. students that took it again. Ρυθμό στο παιχνίδι. Ελέγχει το ρυθμό του παιχνιδιού. Μην το κάνετε στο solo queue, irrelevant είναι. Δηλαδή, αν δεν είσαι competitive, δεν αξίζει. Αλλά στο competitive είναι καλό play. Αν δω lane swap στο solo queue, είναι η μέρα που τα παρατάω. Είναι η μέρα που θα πάω να γίνω τσαγκάρης, φίλε. Οι τσαγκάριδες τις μέρες μας βγάζουν άπειρα λεφτά γιατί όλοι έχουν πανάκριβα παπούτσια. Let's do it. Well, in my uni it was, yeah. It's just because specifically there's a lot of. What about in general? Do you know? No, it kind of depends on what type of person you are. You know, if you love puzzles, administrative law is great. I like puzzles. Πολύ even. Μόνο ο Τσόβι είναι σχετικά μπροστά στα CS. Και ο Rise. Οκ, ο Rise επωφελήθηκε αρκετά από το swap. 2 waves. You can do text law. That's just math. Περίπου. That's fine. That's probably more down my. That you could do. That'd be fun. You know. Σας παρακαλώ, τώρα θέλω να δω kill. Αλλά ποιος να πεθάνει, ρε φίλε, δεν θέλω να πεθάνει κανείς. Μπορούν οι Genji να χάσουν και το σκορ να είναι 0-0. Και απλά να χάσουν. Like stuff like it's the person who bought the No. We're not getting. I don't want to get into it. I think it's pretty simple, Chronicler. It's actually. not. Well, I can think tell property you. law is easy. I can tell you for a fact it's not, and it's a horrible conversation. Και βλέπουμε power farming από 2 junglers όπου βολεύει τη Lilia αυτό. Αν μιλήσουμε ποιον jungler βολεύει το game όταν η Lilia και ένας ακόμα μπορούν να κάνουν farm, 90% είναι η Lilia. Οκ, το champion σκελάρει πάρα πολύ σκληρά στο παιχνίδι. Έχει πολύ ωραίο itemization για τα teamfights. Βλέποντας games βελτιώνεις στο solo queue, να σου πω την αλήθεια, ναι. Πιστεύω ότι εγώ πέρσι το πήρα χαμπάρι αυτό. Όπου κάσταρα συνέχεια και είχα ξεκινήσει τα co streams, έμπαινα solo queue και έχανα κέρδιζα, έπαιζα full καλύτερα. Και όχι μόνο mechanics, έβλεπα ρε φίλε ότι κάπαρα τον αντίπαλο full στα CS. Συνέχεια. Ότι έπαιρνα objective συνέχεια. Ότι οι αντίπαλοι ακόμα και να κέρδιζαν, υπήρχε τρόπος να γυρίσουμε στο game. Okay, but that's just Holtz's fault. What was the name of that one again? We both know. Δηλαδή σας λέω, υπάρχει... Yeah. Oh, what the fuck? What? What? Not like this. Oh no, not the. The American Sniper! Oh, that's so tragic. Wow, τον πέτυχε πάνω στο ε. Dash right into it. Τον πέτυχε πάνω στο ε και έδωσε first blood στον Victor του Τσόβι. Ω Θεέ μου! Και τώρα η διαφορά στα CS είναι μεγάλη. Γενικά η διαφορά στο mid είναι μεγάλη. Του έκανε ignite και έφυγε. Του έκανε ignite και έφυγε. Αλλά δεν πειράζει, θα πάρουν plate. Καλό είναι και αυτό. Αυτό που έλεγα, υπάρχει μια ψεύτικη πεποίθηση ότι για να βελτιωθείς πρέπει να παίζεις παιχνίδια. Δεν συμφωνώ. Γιατί πώς να σας το πω. Σκέψου ότι παίζεις μπάσκετ και βαράς τρίποντα. Αλλά βαράς τα τρίποντα λάθος ρε φίλε και δεν μπαίνουνε μέσα. 1000 τρίποντα να βαρέσεις λάθος με τον ίδιο τρόπο, δεν θα συνεχίσεις να βάζεις. Πρέπει να βελτιωθείς κάπως και δεν θα βελτιωθείς αν κάτσεις να ψαχτείς. Τέτειο. Πώς είπε God Ruler, είπε τέτειο. Not everyone can have a nickname as good as Peanut. Πώς είναι το σωστό και η μελέτη στο LoL επειδή δεν υπάρχουν βιβλία. Είναι streams, είναι games, είναι βίντεο στο YouTube. Θα ξεκινήσω να ανεβάζω καλά παιχνίδια από το solo queue στο YouTube. Π.χ. έχω ήδη ένα game με τον Darius που παίξαμε ένα Darius game και ήταν πάρα πολύ clean. Όπου θα πάει προς το YouTube. Αν δεν έχετε κάνει sub, κάντε sub, chat. Θαυμαστικό YouTube. Και αν βλέπετε από το YouTube, ελάτε στο Twitch. Θαυμαστικό Twitch.
KT going for this. They get the one grub. Πρέπει να εξηγήσει κάτι στο YouTube. Έχω ερώτηση. Όταν σε βλέπω live δεν εξηγήσει τίποτα. What? Wait. Ο Τσόβι έρχεται από ένα πολύ deep web flank. Ο Ντέογκταμ εδώ θα πεθάνει από τον Τσόβι. Ω, φλασάρει το Arrow όμως και ο Κάνιον πέθανε. Δεν ήταν και το χειρότερο fight για την KT. Και βέβαια ο Ντέογκταμ είναι ρήπεδο, πρέπει να έρθουν να τον σώσουνε. Πάρτο. Παιδιά, σε αυτό το stream πόσο ακόμα θέλετε να εξηγήσω? Αν εξηγώ παραπάνω από ό,τι εξηγώ τώρα, δεν θα λέμε τίποτα άλλο στο stream, θα μιλάμε μόνο για LOL. Θα μιλάμε μόνο για το παιχνίδι. Και ό,τι βίντεο ανεβαίνει YouTube γίνεται στο stream. Ότι είναι live. The live experience. I want you to watch what happens to BDD here, because it's a little rough. Just gets walked at by Keen. Rakatak BDD. And then Peter again these engages. Πίτα! He might just die again. There's the Έφαγε stun, έφαγε slow από την As. Η As παίρνει το movement speed από τα runes. Easy kill. Maybe Canyon like eat him in. Ναι ρε φίλε, όσο καλά και να πηγαίνουν τα fights, δες τώρα τι γίνεται. Ό,τι και να κάνουν και οι KT. Παίζουν σε χαμένο σημείο. Ο jungler τους είναι μπροστά στο XP. Όχι πολύ, αλλά είναι. Έχει το level advantage. Έχει το max Q. Αλλά δεν μπορούν να απειλήσουν. Γιατί εδώ ο Peter τι έκανε? Για να δούμε. Περπατάει blind σε ένα boost, πιστεύοντας ότι ο Skarner είναι στα voids. Το call ήταν ότι ο Skarner είναι στο top side, οπότε εμείς παίζουμε bot για να πάρουμε έλεγχο. Γιατί τώρα... Απλά πέθανα. Αυτό είναι Dracos. Η Ρούλα παίζει με το scaling item και Cal και δεν έχει πληρωθεί γι' αυτό. Δεν έχει πληρώσει γι' αυτό. Hello, Ευστάθεια. Είμαστε καλά, boy. Απολαμβάνουμε άλλο ένα σχεδόν perfect game. Ο Τσόβι είναι μπροστά 1100 gold. Cooldown bottes, Rod of Phases. Who cares? Ο casting θα τολμήσω να πω ότι πέθανε. Δεν ξέρω, τολμηρά τα λόγια μου, αλλά μερικές φορές αναγκαία. Τσόβι! Έρχεται. Δεν πεθάνει και η Λίλια εδώ. Ωραίος. Έβλεπα έναν κόσμο που τον κάιταραν, γιατί έχει απλές μπότες, οπότε μπορούσε να πεθάνει. Στον bot δεν πήρε τίποτα ο Κάνιον. Καλό αυτό, 2 kills για KT, πάμε λίγο. Ρε φίλε, λέει ο Ευστάθιος, μπορείς να με εξηγήσεις γιατί είμαι hardstack στο silver? Γιατί είσαι silver παίκτης. Οκ, για να κάνεις ξε hardstack πρέπει να βελτιωθείς. Οκ, κάτι ρε φίλε μέσα πόσα κάνεις, δηλαδή θα δεις ότι πολλά part του παιχνιδιού σου από items, kills, assist, CS, το που βρίσκεσαι, το πώς μιλάς στους συμπαίκτες, το πώς τιλτάρεις, κάτι πάει λάθος. Πάω να φάω τα πρόβια παιδάκια μου, παϊδάκια με συγχωρείτε. Πρόβια παιδάκια, καλό. Καλή όρεξη φίλε μου. Στείλε για από εδώ. Okay, they don't need a 9 out of 10. A 5.5 out of 10. 6, maybe if they're really putting I would say right now they're at about 5.5. Yes. Well, they do need to keep winning fights, which Maybe is the they're hard at part. 6. Maybe they're at 6. Honestly, maybe I can give them a 6. Just, you know, casting got ahead yesterday. KT, σας το δίνω ότι παλεύετε ρε φίλε. Και ο Kaz, όπως είπαμε, παίζει καλό pick για το game. Δεν είναι χαμένο. Κάτσε, η διαφορά ήταν 1100 gold ανάμεσα σε Yone και σε Victor. Τώρα η διαφορά είναι 180 gold. Κάτσε, αυτό δεν είναι πάρα πολύ καλό. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο Yone είναι so back. And now Chovy just going to be able to TP bot and catch the wave. So Genji get the first turret, they get the feats of strength. And they're enjoying their lead at this point. Again, as you mentioned, not as wide as game 1, but still feeling pretty good. It's only 2K. It's playable.
That's what I'm gonna hold on to, Valdez. Because I already those were my topics for today, and I blew through them in like a game and a half. Εγώ θέλω να κερδίσει KT, το αποφάσισα. Λοιπόν, κάνουν teleport. Βγαίνει το Herald τώρα. Ο Rumble είναι back, αλλά πρέπει να κάνει και αυτό TP για να παίξει το lane. Που σημαίνει ότι αν κάνει TP, οι Genji θα μπορούσαν να μην παίξουν το Herald και να κάνουν prio ώστε να πάνε mid και bot για να πουσάρουν και άλλα waves, να πάρουν πράγματα εκεί. Παρ' όλα αυτά, έρχονται με τα πόδια και ο Chovy που δεν είχε teleport, αλλά και ο Rumble που τώρα κάνει teleport. Οπότε ο Ryze έχει TP advantage. Αν εδώ πέρα οι Genji δεν χάσουν το fight και κερδίσουν κιόλας, μπορούν σίγουρα να πάρουν παραπάνω πράγματα. Το Herald ήταν 50-50. Το θέμα είναι ποιος θα πάρει το smite. Το Canyon είναι κοντά, boom, το παίρνει. Οπότε παίρνουν το objective, πλασάρει μέσα, πιάνει τον Zeka, πήγα να πω, αλλά είναι ο BDD. Η As θα κάνει cleanse στο sleep και καητάρει μακριά από το Rumble, αλλά το equalizer είναι καλό. Αρκετά καλό ώστε να μην μπορούν να κάνουν full all-in κοντά στο Herald, αλλά όχι αρκετά καλό για να το σκοτώσει. Όπου τώρα μπαίνουν μέσα με Ryze ulti, δύο άτομα πιάνουν ποιον. Τον Deogdan που δεν έχει cleanse από πριν, αλλά ντασάρει μακριά. Canyon κυνηγάει για να πάρουν μόλις ένα kill και ο casting εντυπωσιακά low με το arrow να στοχεί. Να σας πω τι, περιμένω ο Ryze να πάει bot lane μετά το recall του. Και είναι αυτό που λέγαμε τώρα, οι KT χάνουν το Herald. Το fight πηγαίνει even, αλλά έχουν teleport disadvantage. Ο BDD κυνηγάει και εδώ πέρα ο Ruler το παράκανε και θα πέσει. Δεν χρειαζόταν να πέσει ο Ruler, αλλά βλέπετε ότι ο Ryze είναι στο bot. Ο Ryze μπορεί να πάρει το wave, να πουσάρει κιόλας και δεν υπάρχει απάντηση πάνω του. Easy. Ok, easy. Δούρο. Λάσα ρε φίλε. Σώθηκε όντως. Bro, ο BDD είναι παιχταράς. Οκ, ο BDD είναι φοβερός ρε φίλε. Αδικείται πάρα πολύ σε αυτήν την ομάδα. Ήταν πολύ καλό το sleep και το equalizer ήταν καλό. Αλλά εγώ βλέπω τρία άτομα να ασχολούνται ρε φίλε με τον Canyon μέσα στο fight και δείτε τον Canyon εδώ. Ο Peter είναι ήδη zone ψέματα και μετά Kaz και BDD δεν μπορούν να περάσουν από τον Canyon γιατί έχουν φάει πάρα πολύ damage. Και ήταν καλό και το sleep και το equalizer ήταν καλό. Dead. Obviously, we do know Costa survives, and then BDD held his ult, just tasty snack, and the fact that Ruler flashes and just dies. Ρε φίλε, ο Kaz γιατί είναι πάνω, αφήστε τους να παίξουν 1v1. It's actually a game. I know we've been memeing a lot. This is a game. But this is playable for KT. This is a real game. I mean, Ωχ, οι casters είπαν ότι είναι playable για τους KT. Το game έχει τελειώσει. If KT like lose a 5-4-0, I just want to be very clear. That's just KT. Okay, that's not a curse. That's not a card that we all know that that's I mean, that's you a did thing that say can it happen. right before it potentially happens. So if it happens, you know, cause and effect. Chovy ακόμα δεν έχει items, οπότε δεν ξέρω αν θέλουν να φαϊτάρουνε. Ούτε ο Ruler. Αν δούμε είναι πολύ κοντά δύο items Ruler, δύο items Chovy. Επίσης ο BDD βγήκε μπροστά στο gold. Respect. Genji did get the first couple of dragons, which is going to be pretty nice for them. They don't have a lot of grubs. So I feel like By the way, chat, σήμερα ψήνει κανείς σας. Έχει κανονίσει ψιστήρι έξω. There is a lot of issues when it comes to Γιατί είναι πρωτομαγιά. scaling last game and it was mostly jokingly. Ενώ άνοιξα το stream το ξέχασα. And there was Victor and Ryze on the enemy team. yeah, two tanky. Θα ήθελα ένα ψιστήρι τώρα ρε φίλε, έτσι μία σχάρα με 2-3 παντσετούλες και ήμουνα οκ. Also kind of 1v9 fights if left alone if they get to free items. Αλλά αντιθέτως πρέπει να δω τους φίλους μου τους Genji και μετά να δω HLL. I don't know if you ever do. Όχι, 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 όχι. It's gonna be pulled out of the wall. Τον μαζεύουνε. Maybe you do now. Canyon low σε HP, δεν έχει το δικό του flash, μπαίνουν μέσα όλοι, μπορεί να πιάνει ulti έναν, αλλά πεθαίνει από τον Kuz. And yes, you absolutely do, Valdez. Πάμε ρε KT! Kill onto Canyon. Γιατί ψήνουμε την πρωτομαγιά, εμείς πάντα ψήναμε. So at least he has that going for him. Εμείς πρωτομαγιά είχαμε πάντα παράδοση, ρε φίλε, ότι βγαίναμε έξω, μαζευόμασταν όλοι μαζί, Yeah, why not? με τα παιδιά και ψήναμε. Just make sure you turn. They have a lot of AoE damage. Do not get. I guess no, they're gonna burst it down. Yeah. It's just gone. They're just gonna let it go. KT. Combo. KT? They're in the game. Πάρε και άτακα κακακακαν. They might have to pay with the mid inner. Μπορεί να πάμε ένα-ένα. Comes down. Chovy wanted to stick around, but he's taken a bunch of damage. He is quite tanky, but yeah, it's the good Otacon as well. I mean, if they get voracious at this point, I'm not really sure if you're forcing a lot of fights with no big objectives coming up. Into Skarner, Braum, and Victor. Λοιπόν, τώρα να δούμε λίγο τα XP.
Οκ, ο Chovy είναι τυχερός που έχει το Rod of Ages και μπορεί να κάνει catch-up. Ο Kin είναι ήδη μπροστά στο XP, παρότι ο Atakan πήγε στους KT. Ο Atakan δίνει μπόλικο XP και βλέπουμε ότι η Lilia το έχει abusari αυτό ακόμα και ο Ezreal που ήταν πίσω τώρα είναι μπροστά στο XP. Οπότε οι παίκτες με τα Rod of Ages θα είναι ok. Αλλά οι υπόλοιποι παίκτες έμειναν λίγο πίσω. Βάζουμε μέσα και το Adaptive Force που βοηθάει πάρα πολύ όλα τα Champions στην KT εκτός από τη Rel. Και πρέπει να νιώθουν fancy. Their whole top side of the map is ahead on levels on everyone that's not keen. But they don't have that OP item, which is Roa. So Genji will have two guys potentially ahead. Fox says not worth, even for the Heartsteel stack. Wow. That's how you know it's really not worth. I have seen that man flash in arena for Heartsteel stacks. Ποιον λέμε? Ποιος φλασάρει για Heartsteel? Μόνο ο Canyon έχει Heartsteel τώρα. 97 στα καλά είναι. Τίμιο. Canyon! Εδώ το παίζει ο Canyon. Εδώ το παίζει ο Canyon. Πώς και δεν ουλτάρει τον Beater? Γιατί αν ουλτάρει τον Beater χωρίς Aftershock, τον κάνουν one shot. But it is the best game mode. Even the pros play it. I saw there was a pro lobby where like half of the pros from the top teams ended up playing arena. That's very fun. That is fun. Yeah, That sounds fun. it is. You would know if you joined us. Yeah, maybe one day I'll play it. You're not being Someday. too- Ωραία, και τώρα οι Genji, ρε φίλε, κλασικά επειδή χάνουν λίγο, I don't have much to be busy. παίρνουν σε περίεργο mode όπου δεν κάνουν τίποτα. Παίζουν σε πολύ πιο αργό παιχνίδι. I feel like Genji It's the are fight. definitely waiting for the right moment instead of randomly dying. KT, we kind of need you to win this next Hello fight. Bull, hello You have Spunky. to go crazy. Τι κάνετε boys, καλό μήνα. It's fine if you Καλή lose, άνοιξη. but I feel like we haven't had a lot of roller coastering yet. It's last one was obviously just downhill. That was not even a roller coaster. There was a little bump in the road. It was Hello Τσάκαρη, καλημέρα. It's just like a speed bump. It was a free fall and then a little break and then free fall again. Yeah. But in this Τάξον στο τόπο Canyon πήρε και άλλα Heartsteel. Οπότε σιγά σιγά still ανεβαίνει. happened, though. Yeah. We're still having some back and forth. It is still a game so far. Little arrow is going to hit. That hitbox was insane. Casting is going Έχει to μπει block άνοιξη από το away. Μάρτιο, πες το στον καιρό αυτό. Oh my god, πες το στον Ντούρο αυτό. Don't even heal. Used to try to take Παιδιά it τον out. θέλουν νεκρό. Do they even get Όλοι him? με θέλουν νεκρό. Hey, πέθανε Well, όντως. just barely gonna take a bunch Αλλά οι of άλλοι damage κάνουν to take him δράκο. out. Και περίμενε, το equalizer δεν παίχτηκε για το wave. Έπρεπε να κάνει equalizer στο wave. Dragon will just Γιατί αν έριχνε το wave, δεν θα μπορούσαν να πάρουν το tower. turrets off of this. They get two in mid, it looks like, and one in top potentially for the trade of one dragon. I'd say worth. Ωραία, Genji. Yeah, it's a big gold swing. Ωραία, οι Genji. Μπορούν να πάρουν towers. Έχουν κανένα teleport. Έχει ο Chovy teleport αν θέλει να κάνει, αλλά σίγουρα ξέρει πως τον περιμένουν και δεν αξίζει. Not the end of the world. We trade a dragon for a mid lane. Γι' αυτό turret, κάθεται να πάρει το wave. or it's two mid lane turrets, so it's not really worth, but it's not the end of the world. Yeah, do get this. So it's what, 2.5k gold lead still. About. Αλλά τουλάχιστον οι KT παίζουνε. Μας δίνουν λίγο θέαμα, παιδιά. Μας δίνουν ένα χαμόγελο. The hitbox on Ash arrow can be a little wonky. I don't. Got hit with the Ew. lollipop. Yeah. Ends up going down. I think he thought he was okay once he got past the first turret. Out onto his equalizer. If he first that down earlier as well, I actually think that they might not have been able to chase him quite as deep. But they did, in fact, were very, very certain that they could kill him. Like, Απλά όλη η διαφορά, η μεγάλη διαφορά είναι στο AD. Είναι 3.000 gold μπροστά ο ruler. His Αυτό μεταφράζεται σε ένα ολόκληρο item. Μπορεί να πάει back, αλλά αν έχει βγάλει το heal reduction, θέλω να δω αν μπορεί να κλείσει κάτι. Δεν μπορεί να κλείσει κάτι, Bloodthirster θα πάει. the real success is Και στο not top playing. υπάρχει 1500 διαφορά. But once you find Με στακαρισμένα items κιόλας ο King. you just που είναι- gotta pull out all the stops. Όσο στακάρουν τόσο παραπάνω το gold value. Θέλει Sound of Flame casting, δεν έχει πάει για κάποιο άλλο build που νομίζω ότι σε αυτό το game είναι το καλύτερο γιατί έχουν ένα μιλί που ρεαλιστικά θα βαράς για να στακάρεις Conqueror ή τις μάσκες. Looks like they're gonna go deep with that one. Oh, That Infinity, θα έλεγα Bloodthirster, αλλά θα δούμε. About that spot, Canyon might have been able to catch him as. Okay, I think that was a little optimistic on the ball there. Maybe just go for Canyon. I mean, they're still chasing. Θέλω το Skarner, φίλε, απλά τρέχει και πετάει πέτρες. Bonk, bonk, slow. Λοιπόν, Δράκο σε πόσο? Δράκο σε 3 λεπτά, που σημαίνει ότι ό,τι γίνεται στον bot για τώρα είναι irrelevant. Το Baron είναι up σε 25 και κανείς δεν είναι κοντά στο Soul. Doesn't feel very good.
Οκ, το soul point θέλει Genji. Extremely mobile, outfarms you really hard, and she has actual damage, even though you're a tank. Like you go hard steal. Κοίτα, στο σημείο που είσαι, αν δεις ότι κάποιος από την KT πουσάρει πάλι bot, μπορείς να ξεκινήσεις Baron. Damage έχεις. Damage έχεις και αρκετά decent και μετά έχεις και καλό turn, αν έρθουν πάνω σου. Έχεις Arrow, έχεις Victor W. Αλλά πρέπει να σεβαστείς το Equalizer. Το πιο σημαντικό είναι να σεβαστείς το Equalizer και το ε της Lilia. Μια Lilia που, παιδιά, η Lilia σε ένα camp είναι level 16. Έχει 240 CS. Είναι 60 πάνω σχεδόν τώρα. Οκ, 56 από τον Canyon. Και σαν jungler κάνει το perfect CS. Χιν τον είδαμε. Κακό Equalizer. Rumble style! Μπαπ! Του ρίχνει Equalizer, του κάνει πάρα πολύ damage. Τον στέλνει πίσω. Αυτό είναι καλό. Γιατί τώρα παίρνει έλεγχο του bot. Χωρίς απαραίτητα ο King να μπορεί να κάνει teleport μέσα στον Baron και να έχει πουσαρισμένο wave. Hello Sasuke, καλημέρα. Seems pretty locked in. I think he wouldn't say anything. He would just say realm warp down. Like, I'm just gonna get the wave instead. Probably a good idea. Keen is level 16 though, so the cooldown is actually pretty comparable, which is crazy. Because normally when you think of Equalizer, it's a really short cooldown. How about the difference in levels in the jungle? That's why I was saying. Θα παίξει ένα game LOL. Δεν ξέρω τι προλαβαίνω να παίξω. Θα ήθελα να παίξω ένα. Αλλά. Θα δούμε. Για καλή μας τύχη, το επόμενο series δεν είναι και πολύ hype. Καλό. Και τώρα το bot πούσαρε. Οπότε το casting γυρνάει πίσω. Μπορεί να αγοράσει, τι έχει να αγοράσει, αλλά παίζουν fight. Και ο casting δεν έχει equalizer, αυτό πρέπει να θυμηθούμε ότι. Εδώ η KT. Για να μπορούν να κάνουν all-in, δεν θέλουν. Γιατί πρέπει να σκέφτονται κάθε φορά ότι το equalizer του Rumble είναι κάτω. Οπότε τώρα, τους παίρνουν το Vision, ο Δράκος βγαίνει, αλλά αυτοί μόλις πουσάρουν το midwave. Εδώ ο Baron, εγώ πιστεύω έχει ξεκινήσει. Τον έχουν ξεκινήσει όντως. Δεν τον έχουν ξεκινήσει. Άρα δεν μπορούν να κάνουν τίποτα, γιατί εδώ οι KT έχουν πλεονέκτημα. Γιατί δείτε τι γίνεται, το midwave πουσάρει, οπότε οι Genji πρέπει να αφήσουν το positioning. Λίγο ρίσκει αυτό. Λίγο έως πολύ ρίσκει αυτό, γιατί δείτε τι γίνεται, mid χάνουν tower. Βλέπετε, επειδή δεν απαντάνε στο wave, οι Genji και δεν κάνουν τον κύκλο για να καλύψουν από εδώ και δεν μπορούν να κάνουν το μεγάλο κύκλο γιατί θα χάσουν Baron μετά. Αναγκάζονται να παίξουν σε ένα σενάριο που λέμε lose-lose. Όπου ό,τι και να κάνεις, χάνεις. Γιατί είτε χάνεις το wave, είτε χάνεις το fight, είτε χάνεις το tower και είτε το παίζουν ωραία. Αλλά το μόνο τους play είναι αυτό να ξεκινήσουν Baron όπως και πριν. Και η ερώτηση είναι, οι KT θα τους καταλάβουν γιατί τώρα τους καίνε κι άλλο wave στο tower. Αν τους σταματήσουν, είναι το play των KT. Αλλά ο Baron είναι πάρα πολύ low, ο Kaz είναι μακριά, δεν έκανε τα έξτρα βήματα νωρίς. Και δεν θα φλασάρει μέσα ο Baron, πέφτει, μπαίνει μέσα ο Peter, πιάνουν τον King. Ο BDD ψάχνει μια καλή γωνία για να ουλτάρει, αλλά πιάνεται. Τον μαζεύουν πίσω. Το HP του πάρα πολύ low, πεθαίνει πρώτος. Η As βαράει for free και κάνει άπειρο damage μαζί με τον Victor. Οπότε ο Kaz πέφτει κάτω και μόνος ζωντανός είναι ο Deogdam που μπορεί να ξεφύγει, αλλά δεν έχει κανένα νόημα. Και βλέπετε εδώ, ήταν αποφασιστικοί, πήρανε γρήγορα τον Baron. Αν και χάσαν το Tower Mid, χάσανε και άλλο wave στο Mid, θα μπορούσε να έχει παιχτεί λίγο καλύτερα. Ήταν το βέλτιστο play για να κερδίσουν. PCA speaking infinity, το damage της είναι υπερβολικά υψηλό. BDD overrated, τι άλλο να κάνει, τον έχουν βάλει με τους Γιώργιδες. Wait, εδώ ο Kaz έφαγε Arrow. Παιδιά, πρέπει η As, δεν το είδα αυτό, πέτυχε Arrow πάνω στη Lilia και η Lilia δεν μπόρεσε ποτέ να μπει μέσα στο pit μετά. Και μετά φλασάρει, ρε φίλε, ο Canyon πιάνει τον BDD, τον κάνουν one shot πάνω στο CC και το fight έχει τελειώσει. Η καημένη Lilia είναι τόσο μπροστά και δεν μπορεί να παίξει το game. Ήταν καλή ευκαιρία εκεί. Γιατί όντως αν μπορούσαν να τους κερδίσουν,
Να προλάβουν τον Baron. Έπαιρναν πολύ πράγμα. Like the Rise and the Victor keep you at bay forever. You have an incredibly difficult to penetrate front line with the Skarner and the Braum, and then Ashe just gets to do whatever she wants. We'll engage here, but the Lance is gonna miss. And they have Baron, and I don't even think they would have been able to follow up on that one either. Εντάξει, με έκανε περίεργο το Blood. Το Blood θα ήταν καλό εδώ γιατί οι άλλοι έχουν σχετικά έχουν Ezreal για Poke, έχουν Rumble για το Equalizer που μπορείς να το χιλάρεις μετά εύκολα γιατί δεν έχει sustain εδώ η Ashe, αλλά αν δεν την πιάνουν δεν έχει νόημα. Δηλαδή είναι και το positioning του ruler, ρε φίλε, όπου τώρα ακόμα και. Να, βλέπεις, εδώ πιάστηκε. Μαλάκα με καντέμις, είπα για το positioning του ruler και πιάστηκε, αλλά ευτυχώς έχουν την υδρόγειο σφαίρα του Chovy. Αν δεν πιαστείς, δεν έχει νόημα. Απλά τώρα δες το HP του, αν είχε Bloodthirster θα μπορούσε να φουλάρει από το wave. Το play δεν πηγαίνει τόσο θετικά, μπορεί να μείνει μέσα. Αλλά έχεις Chovy, ρε φίλε! Να κάνει bonk. And that is the 7th kill on GG. top of it all. And Geng take a relatively straightforward game number 2, and they get the 2-0 here. Αυτό ήταν λοιπόν το series. Και οι T δεν καταφέρουν να κάνουν κάτι και η Geng είναι 9-0 αίτητη στο πρώτο μισό του regular season. Και μπορούν να κάνουν το 18-0. Δεν μπορούν, παιδιά. Είναι η μόνη ομάδα στον κόσμο που έχει μείνει αίτητη.